Παιδιά, τι κάνετε? Είμαι ο Βασίλης και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Όσους αρέσει το Minecraft θα παίξουμε Minecraft. Και σήμερα θα σκοτώσω τον δράκο. Σας παρακαλώ παιδιά όμως, κάντε subscribe και like. Αλήθεια, σας παρακαλώ, κάντε ένα like και subscribe σε αυτό το βίντεο. Πάμε να σκοτώσουμε τον δράκο. Τι θέλει και με βαράει. Να μάθουμε λίγο endstone. Ωραία. Όχι! Έλα ρε φίλε. Από εδώ πέρα το χτυπήσουμε. Το κρίσταλο. Εντάξει, νομίζω ήταν αέρι. Πάμε. Ναι. Ναι. Τι έγινε δρακούλη, τι έγινε, δεν μπορείς να μας σκοτώσεις? Α. Δεν μπορείς να μας σκοτώσεις δρακούλη. Μαζεύουμε λίγο endstone. Ωραία, για να ανεβαίνουμε, για να σπάμε τους κρυστάλλους. Πάμε να σκαφολώσουμε. Όλα σου. Τρόμαξα ρε. Χτίσω λίγο εδώ. Ρε μπρο, δες τι μας πετάει. Ο βλάκας. Καλά, συγγνώμη συγγνώμη που βρίζω, αλλά δες τι κάνει ρε μπρο. Δεν θα τον σκοτώσουμε ποτέ. Ρε δες τι έχει κάνει. Wow. Μπρο, είναι ό,τι χειρότερο ο δράκος. Θα μας σταματήσεις λίγο να μας πετάς βλακίες. Καλά δες τι κάνει. Μπρο, τι βαρά. Αυτό το πράγμα, από εδώ πάνω. Η άρμα μου αντέχει. Θα μας ρίξει κάτω ο δράκος. Bro! Λοιπόν. Έλα. Kasi δεν με νοιάζει, απλά θα σου σκοτώνω χωρίς να σου πάρεις τους χριστούς. Αλλά εντάξει, κάνω τι θες. Τι θες ρε? Θες κάτι ρε? Θες κάτι bro? Bro, θες κάτι ρε? Θες κάτι? Ωραία πως φωνάζει. Κάτσε να το χαμηλώσω λίγο ρε. Πόρε μπρο, πως φωνάζει έτσι ρε. Ο Χριστός και η μάνα του.
Δε σε κύριε, παίρνει health.